Oh shit. Here we go again. Τι μας περιμένει? Καλησπέρα και καλώς ήρθατε στην πρώτη εκδρομή του All Around Adventure. Σήμερα θα κάνουμε το γύρο του βουνού της Γκιώνας, που βρίσκεται στη στερεά Ελλάδα και συγκεκριμένα στη Φωκίδα. Βρίσκεται σε απόσταση λίγο λιγότερο των 200 χιλιόμετρων από την Αθήνα, αν επιλέξετε τον πιο σύντομο επαρχιακό δρόμο, αποφεύγοντας τον αυτοκινητόδρομο. Ορμητήριο συνήθως το Σέλ στο Χαϊδάρι και η πρώτη στάση για ένα γρήγορο καφέ θα είναι η Λιβαδιά. Όπως σε όλες μας τις εκδρομές, θα βρείτε την ακριβή διαδρομή μας στην περιγραφή του βίντεο. Θα σας δείξουμε τι τρέν θα βρείτε, πού θέλει προσοχή και πώς να περάσετε άνετα. Ξεκινάμε νωρίς, κατά τις 8 το πρωί. Όχι για ηρωισμούς, αλλά για να κερδίσουμε χρόνο, καθώς η μέρα στο βουνό είναι απαραίτητη παράμετρος για διασκέδαση, αλλά κυρίως για την ασφάλειά μας. Η διαδρομή που θα ακολουθήσουμε σε πάει από την άσφαλτο της πόλης και της καθημερινότητας σε καθαρό, άγριο βουνό σε κάτι λιγότερο από 3 ώρες, λαμβάνοντας υπόψη τα όρια ταχύτητας στο επαρχιακό δίκτυο. Στο κομμάτι αυτό, δηλαδή τη κάλυψη χιλιόμετρων για να φτάσουμε στον προορισμό μας, ο στόχος είναι απλός. Σταθερός ρυθμός, μόνο απαραίτητες στάσεις για νερό ή ολιγόλεπτη ξεκούραση και stretching και κρατάμε δυνάμεις και ενέργεια για την πραγματική περιπέτεια στο βουνό. Η Γκιώνα είναι το ψηλότερο βουνό της στερεάς Ελλάδας, τοποθετημένο στη Φωκίδα ανάμεσα στον Παρνασσό και τα Βαρδούσια, πρακτικά στην καρδιά της Ρούμελης. Με ψηλότερη κορυφή την πυραμίδα, με υψόμετρο 2.510 μέτρα, η Γκιώνα είναι το ψηλότερο βουνό νότια του Ολύμπου και το 5ο συνολικά στην Ελλάδα. Η πυραμίδα είναι το χαρακτηριστικό σήμα της Γκιώνας, η ψηλότερη κορυφή της και όταν την κοιτάς καταλαβαίνεις την κλίμακα του όγκου. Εδώ τώρα που είμαστε? Αλιατρός, αλιαρτός. Αλιατρός. Πώς φάνηκε μέχρι τώρα? Ωραία είναι το Σιβηρία. τώρα. Κράτα. Πάμε. Είναι πολύ ωραία μέχρι τώρα, έχουμε καλό ρυθμό. Και τι είπαμε για ολιγόλεπτες στάσεις? Με το χάρι αυτό δεν το λες και εύκολο. Όταν κάνεις adventure θες fuel, θες δύναμη, θες ενέργεια. Είναι η ώρα, τι ώρα είναι, 11.30 και μυρίζει λες και έχουν βγάλει ήδη ψητό τώρα, είναι όλα έτοιμα. Όχι, δεν μυρίζει κάρβουνα τώρα, μυρίζει κρέας. Θες να περάσεις μπροστά, να μου δίνεις το ρυθμό? Βέβαια το λέω γιατί άμα πάω μπροστά μπορεί να με χάσεις, γι' αυτό.
καταπληκτική διαδρομή αυτή, για όποιον δεν τη γνωρίζει. Από τη Λιβαδιά όπου είχαμε κάνει τη στάση μας, κατευθυντήκαμε προς Δελφούς και βγήκαμε στην έξοδο δεξιά για Ιταία, Γαλαξίδη, μέσω Δεσποίνας. Εδώ τώρα είμαστε Ιταία. Μόλις αναποδιαστήκαμε με καύσιμα να μην μείνουμε στο βουνό. Και εδώ μπροστά είναι οι βοξίτες που... Ο βοξίτης είναι ένα μέταλλο από το οποίο βγαίνει και το αλουμίνιο και εδώ πέρα η περιοχή είναι γεμάτη με βοξίτη. Και από εδώ ξεκινά και η δική του το BRC, από τόσο χαμηλά. Και θα μπούμε κάπου εδώ στα δεξιά, να θυμηθώ και λίγο τη διαδρομή. Και εντωμεταξύ εδώ η περιοχή έχει αυτό το χαρακτηριστικό χώμα που το λέμε εμείς κοκκινοπυλό στο χωριό, στην Άρτα. Αυτό το πυλώδες το χώμα, το κόκκινο. Κοκκινόχωμα, ναι, υπάρχουν πολλές ονομασίες. Να βλέπετε πως είναι εδώ αριστερά. Από εδώ ξεκινάνε οι μηχανικές περιοχές και φτάνουν μέχρι μέσα, μέχρι το βουνό. Το καφέ συμβολίζει το χώμα. Θα διασχίσουμε το βουνό από τα ανατολικά, με κατεύθυνση από τα νότια προς τα βόρεια, με σκοπό να φτάσουμε στο δασικό χωριό Καψίτσα. Από εδώ και πέρα ξεκινά το χώμα. Θα σας λέω τι πατάμε, πόσο κρατάει και τι ρυθμό επιτρέπει. Στόχος στο χώμα δεν είναι το γρήγορο. Στόχος είναι η βελτίωση της τεχνικής και η αποφυγή τραυματισμού ή μεγάλης ζημιάς. Αν το κάνεις πρώτη φορά, μη σε φοβήσει. Και εμείς είμαστε αρχάριοι αναβάτες στο χώμα. Χαλαρά χέρια, προσοχή στο μπροστινό φρένο και καλή γραμμή από νωρίς για αποφυγή απρόπτων. Εδώ είναι πατημένο χαλίκι, βατός προβλέψιμος χωματόδρομος με μεγάλο πλάτος. Εδώ είναι που μπορείς να χτίσεις αυτοπεποίθηση χωρίς να ρισκάρεις. Πάμε λίγο ακόμα. Έχεις αντοχές για λίγο ακόμα. Αυτό ήθελα να ακούσω. Εύκολος ο χωματόδρομος, βατός, πατημένος, χωρίς πολύ χαλίκι, χωρίς πολλά νεροφαγώματα. Τώρα είμαστε από την ανατολική πλευρά της Γκιώνας. Δεν το έχουμε πάει, για να δούμε από εδώ τι έχει. Χάρη, αυτός ο δρόμος εδώ, όταν ο Κώστας δει το βιντεάκι θα καταλάβει. Εδώ είχαμε παρκάρει τις μηχανές, εδώ πάνω είχαμε κάτσει. Τι ωραία διαδρομή. Και εκεί που όλα πήγαιναν ρολόι, η τύχη μας χτύπησε την πόρτα. Το κοντάρι της κάμεράς μου χαλάρωσε, έπεσε ελαφρώς στο πλάι και σε συνδυασμό με τη λίγο πιο επιθετική οδήγησή μου, ένα κλαδί έσπασε το κοντάρι και η κάμερα πήρε μια γεύση από το χωματόδρομο. Παίρνουμε το δρόμο της επιστροφής για να βρούμε άσφαλτο, καθώς το φως αρχίζει να λιγοστεύει. Όταν αναπτύσσεις ρυθμό και ταχύτητα στις ευθείες, έρχεται πολύ γρηγορότερα η επόμενη φουρκέτα.
Πριν τη στροφή, φτιάχνεις την ταχύτητα εισόδου, υπολογίζοντας πόσο φρένο θα πατήσεις ανάλογα με το επίπεδό σου. Μπορείς να κινηθείς άνετα και με μεγαλύτερο ρυθμό αν θες. Προσοχή μόνο στο φρενάρισμα σε κατηφορικές στροφές. Σε κάποιες στροφές μπορεί να βρεις βαθύ χαλίκι. Σε αυτές τις στροφές το χαλίκι σε σπρώχνει προς τα έξω, με αποτέλεσμα να χάνεις την αίσθηση του μπροστινού. Σε αυτή την περίπτωση μπες πιο ήπια, κοίτα μακριά και όχι το χαλίκι και μην το παρακάνεις με το μπροστινό φρένο, γιατί θα καταλήξεις να ξαπλώσεις τη μηχανή σου όπως εγώ. Εδώ βγαίνουμε στην άσφαλτο. Βάζουμε στο GPS το χωριό της Παύλιανης πριν πάμε στο δωμάτιό μας, αφού γνωρίζουμε ότι εκεί θα φάμε καλά και στη συνέχεια δεν θα χρειαστεί να βγούμε ξανά έξω στο κρύο και το σκοτάδι. Στο μεταξύ εδώ ακούγεται μόνο τα πρόβατα ακούγονται εκεί κάτω. Κοίταξε ρε, αυτό το πακάκι εδώ. Όποιος το σκέφτηκε και το κάνει χωρικία. Είναι μαγικό. Χάρη, δεν πρέπει να βγάλω ούτε βίντεο. Πάλι καλά ήρθε η κυριούλα και είπε να μου δώσει ένα πιάτο, γιατί με 2 πιάτα θα τρώει και 2 πυρούνια. Το σαγανάκι μισό-μισό το πήρε και το έφεγε σε 2 μπουκές. Τώρα μου είπες να φερθώ πολιτισμένα για αυτό το κόμμα κομματάκι. Είναι χειμώνας και μετά από φαγητό και μια ωραία μέρα στο βουνό, το τζάκι επιβάλλεται. Χάρη, δεν μπορώ να σε ανεβάσω στο βιντεάκι με αυτό το κολανοκολλητό. Γιατί ρε? Γιατί θα πέσουνε, θα έχω 1 εκατομμύριο views μετά. Νομίζω τώρα ήρθε η ώρα να κλείσουμε και το φως ρε, γιατί θα έχουμε το τζάκι να μας βοηθήσει. Περίμενε να πούμε πρώτα. Πριν συνεχίσουμε τη διαδρομή μας, θα κάνουμε μια γρήγορη στάση για καφέ στο καταφύγιο της Ήττης. Θα είναι ανοιχτό τέτοια ώρα. Λογικά θα είναι. Καρουλή, γιατί φρέντερα αυτό. Είπα να το παίξω Αθηναίος. Εδώ ελληνικός με μπουρμπουλί θα σου βάλω. Πώς κάνει ελληνικός. Με φουσκάλους και μπουρμπουλί. Πώς το πίνουμε ελληνικό. Σου δείξω. Ναι, πάμε.
Η μέρα ξεκινά δυναμικά με χώμα. Θα κατευθυνθούμε στο χωριό Πανουριάς και από εκεί μέσω χωμάτινης διαδρομής, κάτω ακριβώς από την πυραμίδα της Γιώνας, θα φτάσουμε στο χωριό Στρώμη. Στο χώμα, αν δεν είσαι μέτριος ή προχωρημένος οδηγός, κράτα το ABS ανοιχτό στον μπροστά τροχό, γιατί πολλές φορές μπορεί να σε σώσει. Αντιθέτως, βγάλε το traction και το ABS στον πίσω τροχό για να έχεις καλύτερη αίσθηση και έλεγχο. Για εύκολα περάσματα και απλή διάσχιση ενός βατού χωματόδρομου, όπως αυτό που θα δούμε στη συνέχεια, μπορείς να αφήσεις όλα τα ηλεκτρονικά ανοιχτά και να περάσεις άνετα και εύκολα. Εδώ το σημείο είναι ισκιερό, όπως λέμε και στα χωριά ανήλιο. Αυτά τα σημεία κρατάνε περισσότερο υγρασία και το πρώτο που αλλάζει είναι η μειωμένη πρόσφυση. Στο βουνό, ειδικά σε χωματόδρομο, αν πιάσει βροχή αλλάζει τα πάντα. Πρόσφυση, ορατότητα και χρόνος αντίδρασης μειώνονται δραστικά. Λοιπόν, Έλα, δεξιά πάμε. Από μένα. άντε πάμε, για να δω τις τελείες. Αβελάκια ήταν αυτά. Ναι, ρε. Πουθενά δεν πατάς μόνο πίσω ή μόνο μπροστά. Πρέπει να είναι πάντα συνδυαστικό το φρένο. Και μπροστά και πίσω. Αν θέλεις, μπορείς να πατήσεις λίγο περισσότερο το πίσω κάποιες φορές, αλλά για να σταματήσεις πρέπει να πατήσεις το μπροστά. Εύκολο σχετικά για κάποιον έμπειρο. Πολύ. Για κάποιον έμπειρο είναι παιχνίδι. Ακόμα και για κάποιον αρχάριο θα έλεγα ότι σιγά σιγά θα μπορούσε πολύ εύκολο να το βγάλει. Εμείς χρησιμοποιούμε ελαστικά 70-30, δηλαδή 70% για άσφαλτο και 30% για χώμα. Αυτό σημαίνει ότι έχει πολύ καλή πρόσφυση στην άσφαλτο χωρίς πολύ θόρυβο και σχετικά καλή πρόσφυση για απλούς χωματόδρομους χωρίς μεγάλες απαιτήσεις σε απόδοση στο χώμα. Σε καμία περίπτωση δεν κάνουν για λάσπη, καθώς το μικρό τακούνι τους μπουκώνει πολύ γρήγορα και ξεκινά στο πατινάζ. Εδώ, προσοχή γιατί τα λάστιχα τώρα έχουν μπουκώσει. Ναι, το καταλαβαίνω. Και δεν έχω πρόσφυση εγώ καθόλου. Γι' αυτό εδώ για τέτοια κομμάτια θες τα 50-50. Ναι, εδώ θες λάστιχα ή χωμάτινα, 100%. Αλλά χωμάτινα σε αυτές τις μηχανές είναι πιο δύσκολο να τοποθετηθούν. Όσο ανεβαίνεις, καταλαβαίνεις γιατί τα βουνά και η φύση είναι άγρια. Το ανάγλυφο γίνεται κοφτερό και η υγρασία είτε χειμώνας είτε καλοκαίρι κάνει αισθητή την παρουσία της. Και φτάσαμε στη Στρώμη. Από το χωριό Στρώμη κατευθυνόμαστε νότια, αρχικά στο χωριό Σικιά και στη συνέχεια στο Λιδωρίκι. Και επίσης τώρα κατευθυνόμαστε προς τη Σικιά, η οποία είναι το χωριό που βρίσκεται στη μεγαλύτερη ορθοπλαγιά των Βαλκανίων, με ισομετρική διαφορά περίπου 1100 μέτρα. Οπότε είναι πάρα πολύ απότομο, αυτό είναι η πλαγιά, είναι κάθετο σχεδόν. Νότια βρίσκουμε το Λιδωρίκι, θα δούμε στη συνέχεια.
Εκεί βρίσκεται και η λίμνη του Μόρνου, από την οποία πίνει νερό η Αθήνα. Είναι τεχνητή λίμνη. Κοιτάξτε πίσω μου τώρα, συγγνώμη Χάρη, κοιτάξτε πίσω μου τα πλαγιά. Κοιτάξτε πόσο εντυπωσιακή είναι. Αυτό το χωριό είναι η Σκιά. Το Λιδωρίκι είναι ένα παραδοσιακό όμορφο κεφαλοχώρι στους νοτιοδυτικούς πρόποδες της Γιώνας. Πολύ ωραίο χωριό. Εδώ είναι η πλατεία. Και το καφέ. Για πάμε την κάτω πλευρά. Εδώ πάμε, είδες, Χάρη. Να το αυτό που ήθελες. Αναστροφή. Πάνω πάμε. Το έγραψα και στην κάμερα, αλλά δεν ξέρω αν θα το βάλω στο βίντεο. Θα το σκεφτώ. Είχαμε μια συζήτηση με τον Σωτήρη όταν ξεκινάγαμε την εκδρομή για το που μπορεί να μπει βάση του κινητού. Αν δείτε τώρα που έχει τη βάση του κινητού ο Σωτήρης, εμένα η άποψη μου ήταν ότι πρέπει να μπει στο μπαράκι και όχι δίπλα στο τιμόνι, γιατί χάνει την πληροφορία της διαδρομής. Αν έχει την εικόνα της διαδρομής, αποδεικνύεται εκ του αποτελέσματος ότι όντως παίζει ένα μεγάλο θέμα το να μην έχεις όλη την πληροφορία μπροστά σου και να πρέπει να αλλάξεις, να φύγουν τα μάτια από τη διαδρομή του, από τον δρόμο, να δουν στιγμία και να ξαναγυρίσουν. Και θα σου πω ότι αυτό που παρατήρησα αυτό το ταξίδι, διότι δοκίμασα, έκανα ένα τεστ, δεν ήθελα να πάρω quad lock, ήθελα να δοκιμάσω μια πιο προσιτή οικονομικά βάση. Οπότε πήρα τη Moto Wolf, η οποία παραδόξως είναι πάρα πολύ καλή βάση, σαν βάση. Παρ' όλα αυτά η βάση του χαμηλά δεν μπορεί να μπει σε μικρή διατομή σίδερο ή μπάρα. Οπότε ενώ προσπάθησα να το βάλω στο μπαράκι ψηλά, δεν μπόρεσα και αναγκάστηκα και το έβαλα εδώ. Εγώ που έχω full face κράνος, μου κόβει αρκετά την οπτική και πρέπει να κατεβάσω το κεφάλι μου χαμηλά για να δω την πληροφορία, για να δω τη διαδρομή, που δεν είναι καθόλου βολικό, γιατί πολλές φορές δεν είναι και ασφαλές. Είσαι σε στροφές και δεν μπορείς να δεις πού θα πας για να κρατήσεις τη γραμμή σου. Οπότε όποιος θα το κάνουμε και ένα review αυτό το holder, θα έχει πολύ ωραία feature, όπως εδώ το καλώδιο έχει άνοιγμα για να μπαίνει το καλώδιο για να φορτίσει το κινητό, αλλά το αρνητικό του είναι ότι δεν μπορεί να μπει σε λεπτή μπάρα. Από το Λιδωρίκι θα κατευθυνθούμε ανατολικά και θα ανέβουμε υψόμετρο με προορισμό το χωριό Καρούτες, όπου και ξεκινάει το τελευταίο χωμάτινο κομμάτι για αυτή την εκδρομή. Τελικός προορισμός η πόλη της Άμφισσας, που βρίσκεται στην απέναντι πλευρά του βουνού. Εδώ μπήκαμε χώμα, είμαστε πάνω στους Καρούτες. Τώρα από εδώ με πάει αριστερά. Είσαι έτοιμος? Ναι. Εδώ τώρα αν δεν πέσουμε θα είναι επίτευγμα. Έτοιμα να κάνουμε καμιά τρέλα.
Κάτω κι εγώ. είναι μέχρι να πέσουν. Εντάξει. Νομίζεις εσύ ότι άμα πέσει θα βάλεις μυαλό? Όχι, εγώ δεν με νοιάζει να πέσω, μου νοιάζει να μην χτυπήσω μόνο. Μόνο αυτό. Απλά να μην είναι πολύ να μπορώ να σε κουαλήσω, αν χρειαστεί. Κάνε λίγο χαμηλά να κάποιος να μας μαζέψει. Θέλει πόδια εδώ, θέλει πόδια και χέρια θέλει. Και χέρια θέλει και πόδια θέλει. Και εκεί που νομίζαμε ότι τελειώσαμε, το GPS μας κράτησε το καλύτερο για το τέλος. Η διαδρομή ακριβώς πριν την πόλη της Άμφισσας στένεψε αρκετά, απέκτησε μεγάλη κλίση και το έδαφος από χώμα έγινε σκέτη πέτρα, κάνοντας το τελευταίο κομμάτι εξαιρετικά δύσκολο. Έτσι να κάνουμε Νομίζω και... ότι είναι όλος έτσι. Ναι. Εσύ δεν ήθελες κάτι hardcore? Όχι, δεν ήθελα. Γιατί μου έλεγες αυτό θα το στρώσουν με άσφαλτο. Ωραία, πάρε το χωματόδρομο σου, τον κατσικόδρομο εδώ που είναι για πρόβατα. Σε πολλά ορεινά κομμάτια και χωματόδρομους θα δεις μεγάλες φυτευτές πέτρες που μπορεί να γυαλίζουν. Σε αυτή την περίπτωση, και αν δεν μπορούμε να τις αποφύγουμε από νωρίς, τις αντιμετωπίζουμε σαν πάγο. Ίσιο τιμόνι, ήπιος ρυθμός χωρίς απότομες κινήσεις και φρένα. Εντάξει είσαι. Απίστευτο. Ναι. Πίσω φρένο, άσε συμπλέκτη να πάρει λίγο η πρώτη και όταν βλέπεις ότι πας πολύ γρήγορα συμπλέκτη και πίσω φρένο. Το μπροστά, αν θα το ακουμπήσεις, χάιδεψέ το. Τι θες? Γράψε. Τι το όλο το γράφω αυτό. Όχι, γράψε την τούμπα μου. Σιγά σιγά. Εδώ πόδια κάτω και με τον μπροστά φρένο χάιδεμα. Να έρθω, θέλεις να έρθω? Ναι, έτσι. Ωραία, περίμενε εκεί, πάω να αφήσω τη μηχανή. Δεν κουνιέσαι, μην προχωράς. Γιατί δεν πατάω καλά. Μην κουνιέσαι. Είναι λίγο επικίνδυνο εδώ. Δεν μπορώ έτσι που είμαι τώρα. Ήδη. Περίμενε. Άστο. Πατάς πολύ καλύτερα εσύ εδώ. Πες μου ότι συνεχίζει να είναι έτσι. Κοίτα, φτάσαμε σχεδόν, ρε. Σχεδόν Κάνουμε φτάσαμε. διάλειμμα. Θέλεις? Ναι, ένα διάλειμμα. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι... Περίμενε λίγο. Μια... Ιδρωμένο σε βλέπω. Ιδρωμένος είμαι, ναι. Αν σε οποιοδήποτε σημείο νιώθεις ότι πιέζεσαι ή κουράζεσαι, κάνε στάση. Η κούραση στο χώμα είναι πέσιμο. Πάρε 5 λεπτά να βγάλεις το κράνος, να πάρεις μια ανάσα και να απολαύσεις την ησυχία του βουνού. Θα με θυμηθείς, γιατί και θα γλιτώσεις το πέσιμο και θα απολαύσεις το βουνό. Και από ό,τι βλέπω Θα κάνει ένα τσιγάρο να ηρεμήσει γιατί δεν μπορεί καθόλου τώρα. Την άκουσε τηλεφωνικά. δύσκολο. Και από κάτω μας είναι η Άμφισσα. Πήραμε shortcut. Το τελευταίο κομμάτι της εκδρομής μας είναι ο δρόμος της επιστροφής. Στην επιστροφή η αίσθηση συνήθως είναι ίδια, δηλαδή διαδικαστικό κομμάτι. Πρακτικές συμβουλές. Αν το κάνεις κι εσύ, μην υποτιμήσεις το κρύο και τον αέρα, ανεξάρτητα αν είναι καλοκαίρι ή χειμώνας.
πάντα αδιάβροχα μαζί, καθώς και ένα καλό φλίσιμο μάλινο ρούχο. Επίσης, κατά το σχεδιασμό, κράτα χρόνο για τα απρόοπτα, ένα πέσιμο, ένα κομμάτι με αρκετή λάσπη ή ένα σκασμένο λάστιχο, γι' αυτό λέγεται adventure. Πριν ξεκινήσεις, τσέκαρε πρόγνωση ανά υψόμετρο. Εφαρμογές όπως το Windy σου δείχνουν σε όποιο σημείο επιλέξεις πρακτικά ό,τι χρειάζεσαι, όπως θερμοκρασία, άνεμο και πολλά άλλα. Για την εκδρομή τώρα, εγώ η δική μου άποψη για την εκδρομή είναι ότι είναι κάτι το οποίο μπορείς να δεις για ένα βράδυ, για 2 μέρες, που είναι τόσο όμορφη η περιοχή και τόσο κοντά στην Αθήνα, ειδικά για μοτοσυκλέτες μεσαίου τουρισμού ή μεγάλου που μπορούν πολύ εύκολα να διανύσουν 200 χιλιόμετρα ή 150 χιλιόμετρα για να φτάσουν στην Άφησα ή για να φτάσουν στην Παυλιανή. Είναι από τις πιο ωραίες διαδρομές που μπορείς να κάνεις κοντά στην Αθήνα. Οι χωματόδρομοι πολύ βατοί, το πρόγραμμα μας βγήκε πολύ εύκολο, με αρκετές στάσεις. Δεν ζοριστήκαμε ιδιαίτερα, γυρνάμε σχετικά νωρίς στην Αθήνα, δηλαδή σήμερα η ώρα αυτή τη στιγμή είναι 5 και έχουμε περάσει ήδη τα βίλια, οπότε μπορείς να τραβήξεις ακόμα περισσότερο την εκδρομή και να κάνεις πιο πολλά χιλιόμετρα. Ηρεμείς, είναι πολύ ωραία διαδρομή που τα έχει όλα. Έχει κάποιες μικρές απαιτήσεις, αλλά παρόλα αυτά θεωρώ ότι οι εικόνες και τα μέρη που ανακαλύπτεις σε ανανεώνουν. Αν σου αρέσουν τέτοιες εκδρομές και σε βοήθησε αυτό το βίντεο, κάνε εγγραφή, πάτα το καμπανάκι και γράψε μας στα σχόλια ποιο βουνό θες να δεις σε μελλοντικό επεισόδιο. Αν θες να το κάνεις κι εσύ, γράψε μας στα σχόλια τι μηχανή διαθέτεις, τι λάστιχα φοράς και ποιο είναι το επίπεδο της οδηγικής ικανότητας και εμπειρίας σου. Οπότε ευχαριστούμε πολύ όσους το παρακολουθήσουν. Και να μείνουν συντονισμένοι γιατί θα έρθουν κι άλλα βιντεάκια. Εννοείται παρατηρήσεις, ακόμα και για περιοχές που θα έπρεπε να επισκεφτούμε και δεν τις επισκεφτήκαμε, άλλες διαδρομές, εναλλακτικά μονοπάτια, παρατηρήσεις για διαμονή. Θα βάλουμε στο βίντεο ακριβώς τη διαδρομή που ακολουθήσαμε, καθώς και το επίπεδο εμπειρίας που χρειάζεται, αλλά και μηχανής, που ήταν πολύ εύκολο θεωρώ. Και καλοδεχούμενο ό,τι άλλο σχολιαστεί από όλους σας. Αυτό. Τα λέμε στο επόμενο. Καλή συνέχεια σε όλους.